Αν έχεις αφήσει την άσκηση για καιρό, it's okay. Αν νιώθεις πάλι ότι το σώμα σου χρειάζεται ήπια ενεργοποίηση, αυτές οι 5 ασκήσεις είναι για σένα. Χωρίς εξοπλισμό, χωρίς καμία πίεση. Με κίνηση που θα σου κάνει μόνο καλό σωματικά αλλά και ψυχικά. Πάμε λοιπόν! Αποθήκευσέ το αν θέλεις έστω και λίγο να κινηθείς και γράψε μου στα σχόλια αν ένιωσες ένα τσάκ καλύτερα. Συμβουλέψου πάντα έναν ειδικό αν έχεις χρόνιες παθήσεις ή τραυματισμούς.